Να πω επίσης ότι έξω λειτουργεί μια έκθεση φωτογραφίας από πέρσι την έδωση του συλλόγου μας, ο Δημήτρης ο Φλούρας, με την Ιόλη και εγώ πήγα μερικές φορές. Και τις κόρες μου, ναι, έχουμε περπατήσει όλα τα βουνά εδώ γύρω στην περιοχή. Έχουμε καταγράψει ορχιδέες, οι φωτογραφίες είναι οι περισσότερες του Δημήτρη έξω. Βλέπουμε γιατί εγώ είμαι φωτογράφος, αλλά κάνει καταπληκτικές φωτογραφίες. Ναι. Έχουμε βρει λουλούδια τα οποία είναι σπάνια εκτός από τις ορχιδέες, κάποιες καμπανούλες και τέτοια, γιατί τα ψάχνουμε μετά στο Ιντερνετ. Είναι πολύ πλούσια η φλωρίδα που υπάρχει στην περιοχή. Και το ανακαλύπτουμε μέρα με τη μέρα και θα συνεχίσουμε να το ανακαλύπτουμε. Ναι. Ευχαριστώ και πάλι, δεν ξέρω. Θα προσπαθήσω να είμαι σύντομος, γιατί εμείς είναι πιο μπροστά για την ιστορία των Αλικών, να μην σας ζαλίσω. Καταρχάς μια παρατήρηση για το θέμα της βραβρώνας που είδαμε πιο μπροστά και πραγματικά έχει γίνει από εθελοντές μια πολύ μεγάλη δουλειά. Δεν ξέρω αν αναφέρθηκε γιατί δεν άκουσα όλη την εισήγηση. Υπάρχουν δύο αστάθμητες παράγοντες στον χώρο που λειτουργήσαν όμως θετικά. Το πρώτο, όταν έγιναν ανασκαφές από τον Παπαδημητρίου, τον αρχαιολόγο, στον αρχαιολογικό χώρο, όσοι έχετε πάει, που είναι ο ναός Αρτέμιδας και όλα αυτά τα πράγματα, τη δεκαετία του 50, όλος αυτός ο χώρος, όλη η κοιλάδα της Βραβρώνας, από τότε κηρύχθηκε αρχαιολογικός χώρος, ζώνη αλφα προστασίας που δεν μπορούσε κανείς να κάνει τίποτα. Την περίοδο αυτή μπορεί να μην είχε κάποια οικοπαιδική αξία, αλλά αυτό είναι που φρενάρισε και άφησε το χώρο φυσικό χωρίς να γίνει ό,τι έχει γίνει σε όλο το Θεσσαλονικό και σε όλο τον Ευωικό. Από ό,τι ξέρω στον Ευωικό είναι το δάσος του Σκοινιά προστατευόμενο, εντάξει, όπου υπάρχουν αρχαιολογικοί χώροι και η Βραώνα, αλλά για τους λόγους το ότι είχε κηρυχτεί αρχαιολογικός χώρος και πρέπει να το επισημάνουμε αυτό και να το γνωρίζουμε. Ενώ εδώ βλέπετε τα αρχαία μέσα που λιαγμένη είναι μέσα στο ξενοδοχείο. Είναι ένας και δεύτερος παράγων, ακριβώς λόγω του ότι ήταν χαρακτηρισμένος αρχαιολογικός χώρος. Δεν υπήρξε ποτέ, υπάρχουν πολλές ιδιοκτησίες, όλοι οι δήμαρχοι κάθε προεκλογική περίοδο στο Μαρκόπουλο αυτό που φτάζουν είναι πώς θα αποδεσμεύσουμε τις ιδιοκτησίες σας μέσα από τον αρχαιολογικό χώρο, μόνιμα. Ευτυχώς που η αρχαιολογική υπηρεσία δεν έχει κάνει πίσω, γι' αυτό έχουμε αυτό το αποτέλεσμα. Και ακριβώς λόγω αυτής της δέσμευσης από τη δεκαετία του 50, δεν υπήρξε ενδιαφέρον από ΕΟΤ, από ιδιοκτήτες, από ΕΤΑ και όλα τα σχετικά, γιατί τους λέει αρχαιολογική περιοχή την αφήνουμε απ' έξω. Γι' αυτό έχει διατηρηθεί αυτός ο χώρος. Κάτι τέτοιο, οι συνθήκες εδώ τώρα που θα μιλήσουμε για το Θεσσαλονικό είναι τελείως διαφορετικός, γιατί ποτέ δεν υπήρξαν οι οποιασδήποτε απαγορεύσεις που θα μπορούσαν να είχαν βάλει ένα φρένο σε αυτά που είδαμε σε εικόνες ή σε αυτά που βιώνουμε κάθε μέρα όσον αφορά την όποια ανάπτυξη, την όποια δόμηση, τις όποιες επεμβάσεις, είτε στις παραλίες, είτε στα δάση και όλα αυτά τα πράγματα. Θα σταθώ μόνο, όσο μπορώ πιο σύντομα, στο τελευταίο χρονικό διάστημα. Δεν θα πω στα ιστορικά, αναλύθηκαν εξάλλου, τα είπε και ο πρόεδρος πολύ έτσι, με πολύ καθαρό τρόπο και τα γνωρίζουμε. Θα σταθώ μόνο στην τελευταία διετία τι γίνεται στην περιοχή μας, όσο μπορώ να τα εξηγήσω. Βέβαια, υπάρχει και μια βουλευτής εδώ η οποία έχει ασχοληθεί ειδικά με το θέμα Ινάκη Επαλαβάνη, που φαντάζομαι τα γνωρίζει πολύ καλύτερα από όλους εμάς. Θα σταθώ λοιπόν μόνο στην τελευταία διετία, ούτε διετία, ένα χρόνο. Όταν γίνανε οι τελευταίες εκλογές και βγήκε η κυβέρνηση αυτή η οποία έχουμε, όταν ο κύριος Σαμαράς στις δηλώσεις του, στις πρώτες προγραμματικές, είπε ότι θα κάνουμε το Θεσσαλονικό από τον Πειραιά μέχρι το Φάληρο Ριβιέρα. Μέχρι το Σούνιο. Μέχρι το Σούνιο. Από το Φάληρο μέχρι το Σούνιο, που είπαμε. Α, συγγνώμη, με το Σούνιο, εντάξει. Γλώσσα λαθριά. Έχετε ψάξει, σας βλέπω όλους έτσι, γιατί τα κάνουμε λίγο εμείς. Αναγκαστικά λόγω διοίκηση παίρνουμε και σε τεχνοκρατικά θέματα που πολλοί του σηκώνονται, κύριε Χρήστο, πιο πολύ τα μαλλιά. Λοιπόν, εμάς περιπτώσει. Αυτό είναι το μήνυμα. Λοιπόν, μαζευτήκαμε όλοι οι δήμαρχοι της περιοχής και στείλαμε λοιπόν τότε μια επιστολή στον Πρωθυπουργό και τους ζητήσαμε μια συνάντηση να μας εξηγήσει τι ακριβώς εννοεί Ριβιέρα. Από το Φάληρο όλοι οι δήμαρχοι της περιοχής. Βάση περιπτώσει, μετά από αρκετούς μήνες, γύρω στο Νοέμβρη, μας δέχτηκε τότε ο κύριος Μηταράκης. Μετά την επιστολή που είχαμε κοινοποιήσει σε βουλευτές κτλ. Να μας εξηγήσουν τι εννοούν Ριβιέρα στην περιοχή. Τότε ήταν που φτιαχνόταν και μάλλον είχε δημιουργηθεί το ΤΑΙΠ. Για την περιοχή μας συζητούσαν να κάνουν δυνατικό παράκτιο μέτωπο ΑΕ και όλα αυτά στα πλαίσια της ιδιωτικοποίησης που ακολουθούν σε όλη την Ελλάδα και σαφώς για το Θεσσαλονικό που το θεωρούν φιλέτο, όπως λένε, και θέλουν και να το κάνουν Ριβιέρα.
Εκεί βεβαίως υπήρχαν πολύ διστάμενες απόψεις μεταξύ των συναδέλφων, γιατί πιθανόν ο Δήμαρχος Φαλιέρη τον ιδιαίτερη Μαρίνα του και πώς θα την αναβαθμίσει, της Γλυφάδας αντίστοιχα, ενώ η δική μας περίπτωση, τουλάχιστον από Βάρκιζα και κάτω, είναι τελείως διαφορετική. Δεν έχει, παρόλες τις παρεμβάσεις που έχουν γίνει, δεν έχει αυτό το, αν εξαιρέσει το Γκράριζο, δεν έχει αυτές τις τεράστιες παρεμβάσεις με πετώ όπως έχει γίνει από Βούλα και πέρα. Ακόμα, εν πάση περιπτώσει, το φυσικό περιβάλλον με όσες παρεμβάσεις και αν έχουν γίνει, είναι αυτό που έχουμε και στις φωτογραφίες κτλ. Και που εμείς όλοι επιθυμούμε να το διατηρήσουμε. Εγώ λοιπόν μίλησα τότε στον κύριο Μηταράκη τι σκέφτεστε να κάνετε για το χώρο, ειδικά τον Ανικό, βεβαίως και για τις άλλες παραλίες. Δεν είπε κάτι συγκεκριμένο, βέβαια όλοι ξέρουμε και όλοι διαβάζουμε ότι θέλουν να το ιδιωτικοποιήσουν, να το δώσουν ιδιώτες στα πλαίσια της ανάπτυξης, αυτά που όλοι γνωρίζουμε. Είπα τότε κάτι. Σαφώς όλοι συμφωνούμε ότι κάτι πρέπει να γίνει, δεν μπορεί να γίνει αυτός ο σκουπιδότοπος τον οποίο βλέπουμε. Ο καθένας βεβαίως στο μυαλό του έχει υπόψη του, όπως φαντάζεται, τον χώρο που θα μπορούσε να αναπτυχθεί. Αν πραγματικά θέλετε να κάνετε την όποια ανάπτυξη, θα πρέπει να το συζητάτε μαζί μας. Διότι έχουμε πρόσφατα, όταν λέμε μαζί μας, εννοούμε τις τοπικές αρχές και τις τοπικές κοινωνίες. Διότι μπορώ να σας πω δύο παραδείγματα πρόσφατα, που άλλα αποφασίσατε ως κυβερνήσεις και άλλα σας έκαναν λόγω της αντίδρασης του κόσμου. Το ένα ήταν η περιοχή του Γκρανιζό, που όταν πουλήσανε όλες τις παραλίες ξεσηκώθηκαμε εμείς και δεν τους αφήσαμε να το πείσουμε. Άσχετα αν έχουμε φάει μηνύσεις, έχουμε διωχτεί, έχουμε κάνει και όλα αυτά τα πράγματα. Και το δεύτερο είναι η περίπτωση της Κερατέας, που ενώ είχατε προγραμματίσει χωματερή, 4 μήνες ο αγώνας των κατοίκων που έγινε εκεί στα Πλόκα σας απέτρεψε το σχέδιο. Ο κόσμος είναι θυμωμένος, είναι αγανακτισμένος, είναι και δεν θα μπορέσετε απολύτως τίποτα να κάνετε, εάν δεν υπάρχει συνένεση, η συζήτηση, στο να καταλήξουμε στο τι μπορεί να γίνει και πώς μπορεί να αναπτυχθεί η περιοχή μας. Βέβαια δεν πήρα καμία απάντηση και από τότε βεβαίως ούτε έχουμε πάρει και καμία απάντηση στο τι σκέφτονται να κάνουν. Σαφώς και δεν μας υπολογίζουν να σκεφτούμε τι γίνεται στο ελληνικό, που παρόλο στους αγώνες του κατοίκων φωνάζουν, βλέπετε, και από το Κουβέιτ και από την Αραβία και από οπουδήποτε περιπτές εντός εισαγωγικών για να δουν τι θα κάνουν και ούτω καθεξής. Για δικούς τους λόγους το θέμα των Ανικών έχει λίγο παγώσει στα σχέδια τους τα άμεσα ξεπουλήματος. Το βλέπετε, δεν γράφεται τίποτα, είναι δική τους εσωτερική λόγια. Αυτό όμως δεν πρέπει σε καμία περίπτωση να μας εφησυχάσει. Εμείς, σαν Δήμος παράλιος, όπως είμαστε, με 20 χιλιόμετρα παραλία, το πρώτο πράγμα που σκεφτήκαμε και τι θα έπρεπε να κάνουμε είναι να έχουμε μία πρόταση αναπτυξιακή για την περιοχή μας. Μιλήσαμε λοιπόν με κάποιες ομάδες επιστημόνων, ιδιαίτερα από τον χώρο του Πολυτεχνείου, με ομάδες καθηγητών κτλ. Θέλησαμε να φτιάξουμε ένα team που θα μπορέσει να μελετήσει την περιοχή με συζήτηση, με εμάς, με τους συλλόγους, με τους κατοίκους, να διαμορφώσουμε μία πρόταση πώς βλέπουμε την περιοχή. Ξέχασα και όπως κάτι. Είχαμε λοιπόν για τότε στον κύριο Μηταράκη ότι κατανοώ, όσο είναι δυνατόν να κατανοήσουμε, ότι σαφώς η χώρα θέλει επενδύσεις, σαφώς πρέπει να. Ο τουρισμός είναι η μεγάλη μας βιομηχανία, όπως λέτε, και όλα αυτά τα πράγματα. Αυτό μπορείτε να το δείτε για όλη την υπόλοιπη Ελλάδα, δεν μπορείτε όμως να το δείτε για την Αττική και ειδικά για το Σαλονικό. Διότι αν σκεφτείτε ότι έχουμε μια Αθήνα από πάνω, με 5 εκατομμύρια κόσμο, ο κόσμος αυτός, συν τους παραθεριστές, συν τους μονίμους κατοίκους όλο το μέτωπο, το παραθαλάσσιο, που όλος ο κόσμος αυτός ασφικτιά, θα πρέπει την όποια ανάπτυξη σκέφτεστε για το Σαλονικό να έχει ως γνώμονα και αφετηρία τους κατοίκους της Αθήνας και τους ντόπιους μεν εδώ, γιατί εδώ βρίσκουν διέξοδο. Ειδικά με την κρίση, που άλλοτε το ναυπραγιακό δεν είναι εδώ κτλ. Και η όποια ανάπτυξη θα γίνει, θα πρέπει να σκεφτούμε αυτόν τον κόσμο είτε σε οικονομικό επίπεδο. Και υποτίθεται κάνεις κάποιες επενδύσεις να πάρει αυτή είναι η αγορά σου που έχεις. Είτε σε περιβαλλοντικό επίπεδο, είτε σε όποιο άλλο επίπεδο το δούμε την ανάπτυξη, θα πρέπει την Αττική να την ξεχωρίσετε από αυτό που λέτε, να φέρουμε επενδυτές από τα εξωτερικά, από εδώ κτλ. Αλλά να δούμε την ανάπτυξη αυτής καθεαυτής της Αττικής, αυτή είναι η θέση μου, για αυτή είναι η θέση του Δημοτικού Συμβούλου. Γιατί σαφώς η παραλία της Αναβίσου δεν ανήκει μόνο στους Αναβισιώτες και στους Φωκιανούς, είναι στην Αττική, ανήκει σε όλους τους κατοίκους. Και θα πρέπει να καθίσουμε κάτω, να δούμε ανάπτυξη για την Αττική και μόνο. Που αυτό το πράγμα εκ των πραγμάτων είναι κάποια ήπια ανάπτυξη. Δεν θες μεγαθύρια ξενοδοχεία να κατέβει ο Αθηναίος εδώ για να κάνει μπάνιο.
Θέλεις τις μικρές εγκαταστάσεις ή τα μικρά σπιτάκια, αν κάποιος θέλει να μην και όλα αυτά τα πράγματα, πώς θα εξυπηρετήσουμε τα 5 εκατομμύρια κόσμους. Ήταν πολύ ξεκάθαρη θέση μας σε πολιτικό επίπεδο, χωρίς ιδιαίτερες τεχνοκρατικές απόψεις, που αυτά είναι θέματα των ειδικών. Αλλά σαν πολιτική θέση αυτή. Λοιπόν, θελήσαμε τότε με το Πολυτεχνείο να φτιάξουμε ένα αναπτυξιακό πρόγραμμα για την περιοχή μας. Ακριβώς λοιπόν επειδή είμαστε εμπόδια σε αυτά που σκέφτονται οι απάνω και όπως σκέφτονται οι κυβερνώντες να αναπτύξουν πουλώντας, ξεπουλώντας ή αυτό που βιώνουμε βάση περιπτώσει στην περιοχή μας, βρήκανε 1002 εμπόδια προκειμένου να προχωρήσουμε στη μελέτη με επιχειρήματα γραφειοκρατικής φύσεως, άθλια βέβαια, που δεν μπορούσαμε να ξεπεράσουμε. Σωστή. Πώς θέλετε να κάνετε εσείς σαν Δήμος μελέτη για τις αλληλικές αναμνήσεις, αφού δεν ανήκει σε εσάς οι αλληλικές? Πώς θα πληρώσεις λεφτά του Δημότου σου να κάνεις για ένα ξένο χωράφι? Δεν μας συγκρίνατε δηλαδή να κάνετε τέτοιες συμβάσεις. Οι παραλίες, εφόσον όλες ανήκουν στην κλιματική υπηρεσία, είναι άλλο παπά Ευαγγέλιο να τη μελετήσει και όχι εσάς των Δήμων που ιδιοκτησιακά, ας πούμε, δεν σας ανήκουν. Και είναι το μοναδικό μέρος σε όλο τον κόσμο, δεν γνωρίζω πουθενά άλλου, που οι παραλίες και οι δημόσιοι χώροι να μην ανήκουν στην τοπική αυτοδιοίκηση. Η τοπική αυτοδιοίκηση έχει την εξής ειδοποιώ διαφορά σε σχέση με το κεντρικό κράτος. Ό,τι και αν κάνει ο Δήμαρχος, ό,τι και αν κάνει το Δημοτικό Συμβούλιο, ό,τι και αν σκεφτεί, ό,τι και αν αποφασίσει, κρίνεται κάθε μέρα. Δεν μπορεί να αποφασίσουμε εμείς κάτι να κάνουμε για τις παραλίες της Αναβίτσου κτλ. χωρίς να το ξέρει ο κόσμος. Γιατί είμαστε ένα κομμάτι από εσάς που βιώνουμε, οπότε δεν μπορείς και να προχωρήσεις εάν δεν καθίσεις σε ένα τραπέζι να συζητήσεις. Πιστεύω δηλαδή ότι η τοπική αυτοδιοίκηση θα πρέπει να ήταν ο κύριος φορέας, όχι εδώ και σε όλη την Ελλάδα, που να έχει λόγο σε ό,τι αναπτυξιακό γίνεται. Δυστυχώς ο λόγος ο δικός μας, σε ό,τι θέμα τέτοιο προκύπτει, είναι μόνο γνωμοδοτικός. Γνωμοδοτείς εσύ, άλλη απόφαση. Αυτό είναι σε όλα τα επίπεδα. Ό,τι έχει να κάνει σχέση με σχέδια πόλης, με ανάπτυξη, με παραλίες, με τούτο, με εκείνα, με όλα αυτά τα πράγματα, ότι εμείς και μόνο γνωμοδοτούμε. Και αυτή είναι μια πραγματικότητα. Καλώς λοιπόν κάνουμε εμείς και πάρα πολύ καλά εδώ και σκεφτόμαστε και διαβουλευόμαστε και σκεφτόμαστε πώς θα θέλαμε να δούμε την περιοχή μας στο μέλλον και δεν νομίζω να υπάρχουν πολύ διαφορετικές απόψεις όσους καθόμαστε ή σε τέτοια τραπέζια και ανοιχτά δημοτικά συμβούλια που έχουμε κάνει, τέτοια πράγματα που έχουμε συζητήσει και δεν υπάρχουν ιδιαίτερα μεγάλες διαφορές. Το θέμα είναι ότι με το γράμμα του νόμου δεν μπορείς να τα κάνεις για 1002 λόγους. Μπορείς μόνο να αγωνιστείς να αποτρέψεις όσο είναι δυνατόν αυτά που αποφασίζουν. Άρα λοιπόν κάποια στιγμή θα πρέπει να ειδωθεί πώς όλες αυτές οι αρμοδιότητες ή κάποιες αρμοδιότητες πρέπει να αποκεντρωθούν και να έρθουν στους φυσικούς αποδέκτες, στους φυσικούς φορείς που μπορούν να υλοποιήσουν όλα αυτά τα πράγματα, που είναι η τοπική αυτοδιοίκηση και οι κάτοικοι και οι τοπικές κοινωνίες σε κάθε περιοχή. Εκεί λοιπόν βρίσκεται αυτή τη στιγμή. Εμείς έχουμε προτείνει ακριβώς μια ήπια ανάπτυξη με γνώμονα όχι τις ξένες επενδύσεις στα Grand Resort και τις μεγάλες μονάδες κτλ. Αλλά με γνώμονα αυτή καθεαυτή την εξυπηρέτηση της Αττικής. Σε νομικό επίπεδο είπε και ο πρόεδρος ότι με τις αλληλικές της Αναβίσου έχουν γίνει ήδη πολλές προσφυγές κατοίκους μεταξύ των οποίων και ο Δήμος, γιατί είχε μια έκταση 150 στρέμματα που την είχε απολωτριώσει ο ΕΟΠ τότε. Και εμείς σαν Δήμο ζητάμε πλέον να έρθει αυτή η απολωτρίωση και να ξαναεπανέλθει στο Δήμο. Νομίζω ότι η δική μας προσφυγή δεν έχει εκδικαστεί ακόμα. Έχει εκδικαστεί. Έχει εκδικαστεί. Ναι. Στις 35 του 11 έχουν εκδικαστεί 2 υποθέσεις. Στις 11 του 12 άλλοι είναι 3 υποθέσεις. Οι πρώτες υποθέσεις αφορούν 75 στρέμματα στα κόκκινα, 56 στρέμματα 900 προς την παραλία, προς το λόφο δηλαδή, και 35 στρέμματα μέσα στις αλληλικές. Όλα μαζί περίπου είναι 166-940. Δηλαδή οι αποφάσεις αυτές δεν έχουν βγει ακόμα. Έτσι, στις 35 παραλαμβάνω του 11 2 υποθέσεις, Άγιος Νικόλαος, και 11 έκτου, 12 άλλη μια υπόθεση, η οποία ακόμη δεν έχουν δει αποφάσεις. Ωραία, από εκεί και πέρα για να τελειώνω. Να πω κάτι εδώ στο φίλο του κ. Αναγνώστη, που μας δείξατε το λιμάνι της Φώκιας, έτσι, πώς μπορεί, και μάλλον όλο τον κόρπο. Εμάς η δική μας πρόταση ήταν ότι η Φώκια θα μπορούσε να χαρακτηριστεί ψαροχώρη της Αττικής. Δεν απέχουν δηλαδή πολλοί
η απόψη μας πώς θα μπορούσε. Θα υπήρχε πιο δελαστικό χαρακτηρισμένο ψαροχώριο όπως είναι παντού και σε όλη την Ευρώπη και να έρθει κόσμος και να φάει και να αφήσει λεφτά. Γιατί εμείς μιλάμε για την εσωτερική αγορά που σημαίνει γιατί ο Αθηναίος ή ο παραθεριστής, αυτός που θα βγει, αυτός θα πάει στο φούρνο να ψωνίσει, αυτός θα πάει στην ταβέρνα να πάει, θα γυρίσει η τοπική αγορά. Αντίθετα, το κρουαζιερόπλιο ή το ξενοδοχείο είναι πακέτο κλεισμένα μέσα και δεν αφήνουν ούτε ένα ευρώ πουθενά στις τοπικές αγορές, γιατί πρέπει και το οικονομικό να το μετράμε, δεν γίνεται αλλιώς. Όλα inclusive, ναι, όπως τα λέτε. Γιατί τους θα παίρνουν πακέτα είτε αυτοί που έχουν τα κρουαζιερόπλια είτε αυτοί που έχουν τα ξενοδοχεία. Το τι ακριβώς θα γίνει όμως είναι ένα ζητούμενο. Αυτό δεν το επίσης είχα πει στον κύριο Μηταράκη. Μη σκεφτείτε ότι θα μπορούσατε, γιατί πιο παλιά που είχαμε δει προγράμματα ανάπτυξη ξεπουλήματος του κακά για τις ελκύες, βάζανε πακέτο και την παραλία και όλο το χώρο των αλληλών. Μη σκεφτείτε ποτέ ότι από τον δρόμο και κάτω αυτό που λέμε παραλία, ότι θα μπορούσατε να το δώσετε. Για μας αυτό είναι κάζους μπέλη και δεν συζητάμε τουλάχιστον παραλίες. Συζητάμε τι μπορεί να γίνει από τον πάνω χώρο, γιατί βεβαίως κάτι πρέπει να γίνει. Σαφώς όλους μας ενδιαφέρει το περιβάλλον, σαφώς όλους μας ενδιαφέρει η οικολογία, μας ενδιαφέρει και η ανάπτυξη που θα πρέπει να είναι μία συνισταμένη αυτών των πραγμάτων. Εμείς έχουμε κάνει και ένα αγώνα να κρατήσουμε τις παραλίες. Αυτές τις καντίνες που δείξατε, έτσι και λίγο υποτιμητικά, γιατί πιθανόν να μην είναι το καλύτερο που θα έπρεπε να είναι. Εμάς δεν έχει μόνο νόημα ότι κάποιος κόσμος εξυπηρετιέται όπως εξυπηρετιέται παίρνει ένα ψυκτικό ή οτιδήποτε, αλλά έχει το νόημα ότι νομικά είμαστε σαν Δήμος μέσα στον χώρο. Νομικά, διότι θα πρέπει να κάνουν έξωση να μας βγάλουν προκειμένου και μάλιστα 2 ή 3 φορές ασφαλιστικά μέτρα. Τα κερδίσαμε σε αυτές τις καντίνες. Τώρα, αν είναι κακή η καντίνα, θα δούμε πώς θα την βελτιώσουμε. Αν δεν μαζεύετε το σκουπίδι, ο κακός ο δήμαρχος θα πάει σπίτι, θα βγει ο καλός που θα τα μαζέψει. Εάν είσαι έξω από όλα αυτά τα πράγματα, πώς θα μπεις μέσα μετά. Τότε τους έχεις αφήσει ανεξέλεγκτους. Και μάλιστα σε αυτό τον αγώνα που είχαμε κάνει, να είμαστε μέσα ως Δήμος, να είμαστε, γιατί ο Δήμος είμαστε και εσείς, να κάνουμε κάτι κακό, κλεινόμαστε κάθε μέρα. Είχαμε δυστυχώς πάρα πολύ μεγάλο πόλεμο από εδώ και από ντόπιους. Και με τα διάφορα ντόπους εδώ, τα κίτρινα που γράφονται, δεν βλέπω αν είναι εδώ ο κύριος που πηγαίνει πιο μπροστά. Που βγάζει προκηρύξεις. Τρέχτε στα ΕΤΑ να πάρετε καντίνες. Τρέχτε τα ΕΤΑ μισθώνουν. Τρέχτε κόντρα στο Δήμο. Ο Δήμος είναι παράνομος που δημοκρατεί. Ο Δήμος και όλα αυτά. Πόλεμο από εδώ, από την ίδια την κοινωνία που εμείς δεν κάναμε τίποτα άλλο, να μείνουν παραλίες σε εμάς. Να μείνουν σε εμάς και να δούμε σε δεύτερο βήμα. Πώς θα γίνει. Δεν μπορούμε εμείς για να λέμε τα λεφτά. Θα γίνει σε 5 χρόνια, θα γίνει σε 10, θα γίνει σε 15 κτλ. Εάν όμως έχουν βγει ξένοι ιδιώτες, πώς το λένε πριν, τι έχει παρατηρηθεί το Λαγωνίσι τώρα. Το Λαγωνίσι ο Τσοχατσόπουλος υπόγραψε τότε το 2003 και του έδωσε όλες τις παραλίες. Δεν τον αφήσαμε εμείς να πει πίσω. Και κάτι τέτοιο γίνεται και στην Κερατέα, μαθαίνω. Έχει ξεκινήσει λοιπόν τώρα ο ιδιοκτήτης του Grand Resort και έχει κάνει αγωγή εναντίον του κράτους και θα έχει κερδίσει μέχρι τώρα 19 εκατομμύρια ευρώ για διαφυγόντα κέρδη, τούτα, εκείνα και όλα αυτά τα πράγματα από την επένδυση που δεν έκανε. Και το κράτος, εμείς αφορολογούμενοι, πληρώνουμε τώρα τον ιδιοκτήτη του Grand Resort επειδή δεν τον αφήσαμε να γίνει. Αυτή είναι η διαφορά. Ενώ αν ο Δήμος με οποιαδήποτε καλή ή κακή διαχείριση είναι μέσα, όλα αυτά τα πράγματα αλλάζουν. Εάν σου βγουν 5 Grand Resort εδώ πέρα, δεν είναι τόσο απλά και για το ίδιο το κράτος πλέον μετά να τους διώξει έξω. Κάτι τέτοιο έχει γίνει και από ό,τι έχω μάθει και στην Κερατέα. Δεν μπορείς να κάνουν χωματερή, οι εργολάβοι ήταν αποζημιώσει από το κράτος. Γίνεται αυτό σωστά, ή όχι. Προσέξτε να δείτε ποια είναι η διαφορά. Ο Δήμος, ό,τι και να κάνει, έκανε μια κακή καντίνα. Πάμε να μιλήσουμε. Εμείς είμαστε. Λοιπόν, να μην σας ζαλίσω άλλο, γιατί να πάω αυτό με τον μικρόφωνο που συχνά να αφήσουμε. Είμαι στη διάθεσή σας πραγματικά και εγώ και όλο το Δημοτικό Συμβούλιο. Ανοιχτή στις όποιες προτάσεις. Θέλω πραγματικά για μια φορά τελειώνοντας να σας συγχαρώ για την πρωτοβουλία. Που είναι μια πρωτοβουλία και ενημέρωσης και ευαισθητοποίησης. Και μέσα από αυτές τις συζητήσεις και από αυτό το διάλογο, νομίζω και με τις όποιες αντιθέσεις θα βρεθούν και οι κοινοί δρόμοι. Αυτό είναι το ζητούμενο. Εδώ μένουμε όλοι, ό,τι και διαφορετική άποψη μπορεί να έχουμε. Καλώς την έχουμε, να γίνεται, να μην την έχουμε. Αλλά όταν κουβεντιάζουμε, πιστεύω ότι οι κοινοί δρόμοι θα βρεθούν. Αλλά πάνω από όλα αυτό που θα πρέπει να έχουμε στόχο είναι οι ελεύθερες παραλίες για όλο τον κόσμο, προσβάσιμες και να μπορέσουμε να πείσουμε, αν είναι ποτέ δυνατόν την κυβέρνηση, τους κυβερνώντες ή τους όποιους, ότι η παραλία είναι έξω από οποιαδήποτε συναλλαγή. Το μοναδικό μέρος του κόσμου που πουλάνε ακόμα και την άμμο. Δεν ξέρω τις μαρίδες που πουλάνε ψαράδες. Ευχαριστώ.
Ευχαριστούμε τον Δήμαρχο. Φαίνεται τώρα. Είναι ώρα για εντάξει, ωραία. Μόνο μην καταφύγετε, γιατί θα βγει λίγο έξω στον χρόνο. 2-3 λεπτά, ναι. Ναι, αλλά ναι, εντάξει, ωραία. Θέλω να δέσω λίγο αυτό που έκανα εγώ προηγουμένως με αυτό που είπε ο κ. Δήμαρχος. Επειδή επέμενα στην έννοια του πολίτη και του πολίτη του ενεργού, άρα λοιπόν ο βαθμός, το επίπεδο που μπορεί να ενεργοποιηθεί είναι η τοπική αυτοδιοίκηση. Πάμε για εκλογές σε ένα χρόνο τοπικές. Υπάρχουν κάποιοι ουτοπικοί στόχοι που θα πρέπει να βάλει η τοπική αυτοδιοίκηση με αυτό το πανελλήνιο, πώς λέμε την Πανελλήνια Ένωση Δήμων. Να βάλει κεντρική ένωση Δήμων. Λοιπόν, στόχοι πρέπει να είναι πραγματικά η διοικητική ανεξαρτησία, ας το πούμε. Μην αποκέντρωση. Δεύτερον, και πολύ σημαντικό, είναι, που δεν είναι πρωτοτυπία αυτό καθόλου, να συλλέγει η τοπική αυτοδιοίκηση τους πόρους για να δίνει το μέρος προς το δεύτερο βαθμό αυτοδιοίκησης και στην κεντρική εξουσία και όχι ανάποδα. Δηλαδή δεν μπορεί να γίνεται η τοπική αυτοδιοίκηση με παλάκι στην κεντρική εξουσία να μας δώσει και να μας δώσει λεπτά. Το δεύτερο. Και το τρίτο, που είναι πάρα πολύ σοβαρό, πρέπει να το σκεφτούμε σιγά σιγά, η λεγόμενη περιουσία, το οικόπεδο, από τη στιγμή που μπαίνει στο real estate και δεν διασυνδέεται με την ιστορία το πήρα τον παππού μου από τον πατέρα μου, αυτομάτως να αποκτήσει ένα χρόνο που επαναδημεύεται, ξαναγυρνάει στο Δήμο. Αυτός ο χρόνος εγώ προτείνω τα 50 χρόνια, αλλά γίνει 99 όπως είναι στην Αγγλία. Τότε οι Δήμοι θα αποκτήσουν άλλοι. Τέτοια λοιπόν αιτήματα θα είναι τα πολιτικά, θα πρέπει να γίνουν τα πολιτικά από την Κεντρική Ένωση Δήμων σε όλη τη χώρα που δεν τα έχω ακούσει. Και το πιο σημαντικό μόνο για τον Δήμαρχο, προχωρήστε και κάντε εσείς τις λεγόμενες διαβουλεύσεις σε μία τουλάχιστον ετήσια βάση, να δείτε, πέρα που σας εκλέγουμε για 4 χρόνια, να δείτε πραγματικά και να αφουγκραζόσαστε τη βάση, τουλάχιστον μια φορά το χρόνο, να δείτε πού πάτε και τι κάνετε, καθιερώστε το, αυτό δεν σας εμποδίζει κανένας. Και όλα τα άλλα σας εμποδίζουν. Αυτό δεν σας εμποδίζει κανένας. Ευχαριστώ. Να πούμε εδώ ότι ο σύλλογος μας, ο σύλλογος, ακριβώς αυτό το στόχο έχει, δηλαδή την ενεργοποίηση του πολίτη, γιατί είδαμε ότι όταν ο πολίτης ενεργοποιείται, όπως η Κερατέα ή εδώ στις παραλίες, πετυχαίνει θαύματα, έτσι. Ανατρέπει κυβερνητικά σχέδια. Το θέμα όμως είναι η ενεργοποίηση αυτή να είναι καθημερινή. Η συμμετοχή του πολίτη πρέπει να είναι καθημερινή, να πιέσει το Δήμαρχο εδώ. Να γίνονται διαβουλεύσεις που λέτε, γιατί οι διαβουλεύσεις υπάρχουν ως θεσμός, δεν είναι έτσι, κύριε Δήμαρχε. Ναι, ποιοι πηγαίνουμε εκεί για να συμμετέχουμε σε αυτή την ιστορία. Δεν πρέπει οι πολίτες λοιπόν να ενεργοποιηθούν και να πιέσουν και τον Δήμαρχο και την κεντρική εξουσία, και σε αυτή την περίπτωση πάντα θα είναι κερδισμένοι. Γιατί είναι αυτοί που τελικά έχουν τη δύναμη, έτσι δεν είναι. Πρέπει να Δήμαρχος αναμίσου, δεν ξέρω αν Τζιμίλο μου γιώργο το λέω. Επειδή καταρχάς θέλω να δώσω συγχαρητήρια εδώ για την πρωτοβουλία σας, για το σύλλογό σας και ήταν μια πολύ καλή και σωστή κίνηση. Λοιπόν, επειδή εγώ, και ζητώ συγγνώμη για την Ζαχαρό για την παρέμβαση, ήταν πολύ μικρή. Επειδή ζούμε στην περιοχή και ζούμε μέσα στην Ανάπησο, υπάρχει πλέον, έχει αρχίσει ο κόσμος, και θέλω να το λάβουμε υπόψη μας αυτό, έχει αρχίσει πλέον ο κόσμος να ανησυχεί σχετικά με την εκμετάλλευση αυτή της περιοχής των Αλικών. Μιλάω για τις Αλικές. Έχει αρχίσει λοιπόν γιατί λέει ο κόσμος και διαδίδεται και στα καφενεία και στις συγκεντρώσεις και τα λοιπά και στις κουβέντες που κάνουμε με τον κόσμο, ότι επιτέλους έχουμε φτάσει στο σημείο δηλαδή να λένε ότι επιτέλους ας γίνει κάτι και ό,τι θέλει ας γίνει. Αυτό λοιπόν θέλει μεγάλη προσοχή. Θέλει πάρα πολύ μεγάλη προσοχή. Γι' αυτό λοιπόν η πρωτοβουλία είναι και αυτή. Και νομίζω ότι πρέπει να πλατιάζονται έξω και να πούμε και στον κόσμο έξω. Όσο μπορώ, από τη μεριά μου και από τη θέση που μπορώ να το κάνω. Αλλά πρέπει να πλατιάζουμε την κουβέντα αυτή για να καταλάβει ο κόσμος επιτέλους ότι δεν είναι μόνο η ανάπτυξη το μεγάλο ξενοδοχείο που πρέπει και πιθανόν περιμένει και έχει ελπίδα ότι αν θα γίνει το μεγάλο ξενοδοχείο ή αν θα γίνουν οι μεγάλες κατοικίες αυτές που λέγανε οι τουριστικές κατοικίες,
Όπως γίνανε στην Ισπανία που καταδαφίσανε ότι θα πιάσει δουλειά, το παιδί του θα δουλέψει ο οικοδόμος. Αυτά τα πράγματα είναι παραμύθια, έτσι. Δεν δουλεύει κανείς. Στο Grand Resort δουλεύουν ξένοι. Δεν δουλεύουν Έλληνες. Ελάχιστοι. Θέλω να πω κλείνοντας ότι θα πρέπει λοιπόν να είμαστε προσεκτικοί με τον κόσμο και να ενημερώσουμε πάρα πολύ τον κόσμο με πολύ καλά επιχειρήματα, ώστε να καταλάβει ότι σόν και καλά η εκμετάλλευση και η ανάπτυξη δεν είναι το μεγάλο ξενοδοχείο και η μεγάλη επένδυση. Ναι. Εμείς, να σας πω, εμείς ο Σύλλογος μπορεί να έχουμε πρόταση, να έχουμε διαμορφώσει πρόταση όσον αφορά το θέμα των αλικών. Το θέμα δεν είναι να επιβάλλουμε τη δική μας θέση. Το θέμα είναι να ενεργοποιηθεί ο πολίτης, έτσι ώστε να κρίνει, καταρχήν να μάθει τι συμβαίνει στην περιοχή, να κρίνει και να βγάλει μέσα από τη δική του σκέψη την άποψή του. Λοιπόν, είναι πολύ σημαντικό να γίνονται οι συνθέσεις αυτών των απόψεων. Και γι' αυτό κάναμε και τη σημερινή μερίδα. Εδώ μπορεί να υπάρχουν πολλοί άνθρωποι που διαφωνούν, που δεν έχουν την ίδια άποψη. Το θέμα είναι μπορούμε χωρίς εγωισμό να συνδέσουμε αυτές τις απόψεις. Λοιπόν, λέγομαι Φραντζέσκου Ζαχαρό, είμαι από την Παλαιά Φωτιά, όπου έχουν μεγαλώσει και τι να σας πω τώρα, πονάω αυτός ο τόπος. Και τόσα χρόνια παλεύουμε όσοι μπορούμε για να αποτραπούν προβλήματα και καταστάσεις που έχουν δημιουργηθεί στην περιοχή. Θα αναφερθώ στη δύναμη της τοπικής κοινωνίας όταν κάποιοι από πάνω αποφασίζουν για μας χωρίς εμάς. Ένα παράδειγμα που αφορά την περιοχή μας. Το 1992 οι τρεις κοινότητες της περιοχής, Παλαιάς Φώκιας, Αναβίσου και Σαρονίδας, με ελάχιστα μέσα, με φωτοτυπίες που βγάζαμε από εδώ και από εκεί, ενημερώσαμε τους κατοίκους για το πρόβλημα της κατασκευής του υπόδρομου που θα ήταν έτοιμη η κυβέρνηση να υλοποιήσει. Ξεσηκωθήκαμε με μαύρες σημαίες στην κυριολεξία, κάναμε, ούτε εμείς το πιστεύαμε, πώς γίνονταν οι συγκεντρώσεις στον τόπο των Αλικών, αλλά είχε προηγηθεί πολλή δουλειά για την ενημέρωση των κατοίκων. Και τότε, αγαπητέ Γιώργο, πολλοί θέλαν να γίνει ο υπόδρομος γιατί πιστεύαν ότι θα είχαμε δουλειές, θα αναπτυσσόταν εντός εισαγωγικών η περιοχή. Όταν όμως φωνάξαμε ειδικούς επιστήμονες και ενημέρωσαν τους κατοίκους, το κλίμα άλλαξε και οι κάτοικοι μόνοι τους πρωτοστάτησαν σε αυτές τις διαδηλώσεις, να τις πούμε κινητοποιήσεις, για να αποφευθεί η κατασκευή του υποδρόμου. Όταν πήγαμε στον ήμουν τότε αντιπρόεδρος της κοινότητας Φώκιας, όταν πήγαμε στον κύριο Τζανετάκη τότε, που ήταν αντιπρόεδρος της κυβέρνησης, μας είπε ότι δεν έχετε δίκιο, γιατί θα κάνουμε στην περιοχή σας έναν υπόδρομο τύπου Άσκοτ. Εμείς είχαμε τα γέλια και μαζί του θυμάμαι γέλασαν και οι συνεργάτες του. Γιατί καταλαβαίνετε τι κοροϊδηλίκοι πουλούσανε. Πιστεύω ότι τότε με αυτές τις κινητοποιήσεις απετράπη η κατασκευή του υποδρόμου, αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι από εκεί και πέρα γίνανε τα δέοντα ώστε πραγματικά να γίνει κάτι που είναι αντάξιο όλων αυτών που ακούσαμε σήμερα για την περιοχή. Η Ενότητα Σερωνικού αυτή τη στιγμή έκανε μια καταπληκτική δουλειά, γιατί όλα αρχίζουν να γνώση, όπως υπόθηκε εδώ, και δυστυχώς δεν υπάρχει ακόμα η γνώση που χρειάζεται στις τοπικές κοινωνίες, γιατί είμαι σίγουρη ότι αυτά που λέγονται πάλι, ότι πρέπει να αξιοποιηθεί η περιοχή με ξενοδοχεία κτλ. Εμείς είμαστε εκείνοι που ξέρουμε κάποια πράγματα, όχι εγώ, όλοι οι επιστήμονες που υπάρχουν εδώ, και θα διαδώσουμε, θα μεταφέρουμε αυτή τη γνώση και οι άνθρωποι θα καταλάβουν. Μην υποτιμάμε τους κατοίκους και την τοπική κοινωνία. Έχει μεγάλη δύναμη, αλλά φτάνει να γνωρίζει. Τότε είχαμε συνεργαστεί με την ορνηθολογική εταιρεία, που είναι η κυρία, η οποία μας είχε βοηθήσει πάρα πολύ. Ήταν ο μόνος φορέας που καταφέραμε τότε να βρούμε και να συνεργαστούμε. Και είχαμε προτείνει, επειδή ο κ. Λανετάκης μας είπε, όλο όχι λέτε, να μην γίνει ο υπόδρομος, να μην γίνει τούτο, να μην γίνει τ' άλλο, πολύ γρήγορα, μέσα σε 2 εβδομάδες, είχαμε κάνει μια έκθεση με προτάσεις που, εν πάση περιπτώσει, με κάποιους αρχιτέκτονες, με την ορνηθολογική κλπ. Προτείναμε για να πραγματικά να έχουμε και μια θέση. Τότε λοιπόν είχαμε μιλήσει με το Μουσείο Αλικών, συνεργαζόμενοι με μια κυρία Πεταλίδου, η οποία είναι ειδική στο αλάτι και μάλιστα έχει και ένα τόμο καταπληκτικό δικό της, για ενιδρίο που παρακαλώ το είχαν προτείνει οι ψαράντες της περιοχής μας,
Πράγματι είμαστε ένα καταπληκτικό ψαροχώρι, που όμως πρέπει να πάρει μια σύγχρονη μορφή για να προκαλεί τους επισκέπτες και τους τουρίστες. Λοιπόν, οι ψαράδες μας είχαν προτείνει να γίνει το ενιδρίο, γιατί αυτοί τότε γνώριζαν την πλούσια βιοποικιλότητα της θαλάσσιας περιοχής μας. Επίσης είχε προταθεί μια μίνι Disneyland, γιατί ένας παιδότροπος στη βάση της περιβαλλοντικής εκπαίδευσης. Ακόμα, επειδή γνωρίζαμε τον Κακαβογιάννη, τον Βαγγέλη και την Όλγα Κακαβογιάννη, ένα μουσείο που είναι το όνειρο του ζευγαριού αυτού για το Μουσείο της Αττικής, το Αρχαιολογικό Μουσείο της Αττικής, και που κανείς δεν του δίνει σημασία, εν πάση περιπτώσει είχαμε προτάσεις και χαίρομαι για τις προτάσεις που εντωμεταξύ έχουν αναπτυχθεί και το επιτελείο των επιστημόνων και των ειδικών, ακόμα και των καλλιτεχνών, αυτή την ώρα μπορεί να προχωρήσει και να διαδώσει όλες αυτές τις γνώσεις. Έχουμε υποσχεθεί στα παιδιά, λέω τα παιδιά είναι πραγματικά, είναι παιδιά και είναι αξιόλογα και αξιέπαινα, της ενότητας Αραβικού, σαν Φωκαίων Πολιτεία, την οποία εκπροσωπώ εγώ τώρα, και όπως επίσης τον Αστικό Όμιλο Ορφέας, που είμαστε κάτω στην πόλια, έχουμε υποσχεθεί ότι θα προσπαθήσουμε να βοηθήσουμε στη δεύτερη φάση που θα αφορά την ανάδειξη του αρχαιολογικού κομματιού της περιοχής. Γιατί όπως είδαμε με χαρά, αυτό ήταν εκείνο που ευαισθητοποίησε και κινητοποίησε τους κατοίκους της Βραβρώνας. Επίσης, θέλω να πω κάτι. Είχαμε κάνει μια προσπάθεια που δεν προχώρησε, αλλά μπορεί να προχωρήσει, να κάνουμε μια επιτροπή, οι φίλοι του Αγίου Νικολάου. Αυτής της μοναδικής μικρής χερσονήσου που υπάρχει εδώ. Θα μπορούσαμε, κάνω έτσι μια πρόταση, αυτό το κομμάτι να το χρησιμοποιήσουμε πειραματικά, ξεκινώντας, όπως είπατε, από καθαρισμούς, από φωτογραφίσεις. Πήγα στην αρχαιολογική εταιρεία Βυζαντινών Αρχαιοτήτων και μου είπαν ότι και αυτοί μπορεί να βοηθήσουν, γιατί πονάνε το εκκλησάκι και όλα αυτά. Ακόμα προσπαθώ να κάνω προτάσεις, αυτές τις όπλες τις μικρές, με αυτές τις καταπληκτικές φωτογραφίες που είδαμε έξω, μήπως μπορούν να βγει ένα μικρό φυλάδιο, γιατί χρόνια τώρα οι κάτοικοι, οι συγχωριανοί μου όπως είπατε, εγώ λέω ότι είναι τη φώτια χωριό, γιατί έτσι το αισθάνομαι. Λοιπόν, και η Ανάβησο, ναι, και η Ανάβησο ακόμα πιο πολύ, δύο χωριά που τώρα έγιναν ένα. Λοιπόν, δεν γνωρίζουμε αυτή τη πλούσια πανίδα και χλωρίδα που υπάρχει στην περιοχή μας και προσωπικά θα προσπαθήσω μέσα από έναν τυπογράφο, ο οποίος αγαπάει πολύ την περιοχή, μήπως ένα φυλαδιάκι με τα λουλούδια εκδοθεί και διανεμηθεί καταρχήν στους νέους ανθρώπους. Ξαναλέω ότι εδώ πέρα πρέπει να γίνει ευαισθητοποίηση των κατοίκων καταρχήν, γιατί μιλάμε και για μια περιοχή των Αττικών υπερτοπικής σημασίας. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που αυτή η περιοχή μπορεί να γίνει πόλος έλξης τουριστών και τουριστών που θα σκορπίζονται στα χωριά μας. Και όχι όπως είπανε, υπόθηκε προηγουμένως, θέλουμε το βραχιολάκι. Αυτό δεν μπορούν να το καταλάβουν οι ντόπιοι. Ότι θα έρθει κόσμος αν γίνει κάτι εκεί, αλλά θα είναι εγκλωβισμένος και δεν θα μπορεί να βγει στον τόπο, να γνωρίσει τον τόπο, να δώσει χρήμα, γιατί όχι αυτό περιμένουμε όλοι. Αλλά χρήμα που θα προέρχεται από υγιή ανάπτυξη. Σας ευχαριστώ πολύ.